Φιλοξενούμενος στο newshub.gr σήμερα ο κύριος Σταύρος Αραχοβίτης, τομεάρχης αγροτικής ανάπτυξης του ΣΥΡΙΖΑ και πρώην υπουργός αγροτικής ανάπτυξης και τροφίμων, για μια συζήτηση που θα κινηθεί γύρω από τα όσα βιώνουν οι αγρότες, αλλά και τα όσα φέρνει η επόμενη μέρα και ειδικά η φετινή χρονιά για το πρωτογενή τομέα. Κύριε Αραχοβίτη, καλή σας ημέρα και καλή χρονιά. Σας εύχομαι. Καλημέρα, καλή χρονιά σε όλους. Με υγεία, με καλοτυχία και με μπόλικη υπομονή, γιατί ξεκινάμε μια χρονιά με τις πιο δύσκολες προϋποθέσεις, θα έλεγα. Ωστόσο, το πρώτο εξάμηνο θα είναι εξάμηνο αλλαγής. Μέσα στο πρώτο εξάμηνο τελειώνει συνταγματικά η θητεία της κυβέρνησης αυτής, οπότε θα έχουμε εκλογές κάποια στιγμή, όσο και να προσπαθήσει να τις καθυστερήσει ο κ. Μητσοτάκης, θα έχουμε εκλογές που θα φέρουν την πολιτική αλλαγή. Είναι μια χρονιά με εξαιρετικό ενδιαφέρον και κρίσιμη, θα έλεγα. Θα ήθελα να ξεκινήσω τη συνέντευξη ρωτώντας σας για το πώς βλέπετε την επόμενη ημέρα στον αγροτικό τομέα με δεδομένες τις συνθήκες που διαμορφώνονται. Κοιτάξτε, ο αγροτικός τομέας βιώνει ίσως τις χειρότερες εποχές των τελευταίων χρόνων. Και αυτό δεν το λέμε εμείς, το λένε τα στοιχεία και οι καταγραφές και μάλιστα τα στοιχεία που είναι αναμφισβήτητα. Δηλαδή, πρώτον, ο πρωτογενής τομέας βιώνει μια πρωτοφανή κρίση αύξησης του κόστους παραγωγής, μια πρωτοφανή κρίση ακρίβειας. Τόσο η ενέργεια, δηλαδή το πετρέλαιο κίνησης, το ηλεκτρικό ρεύμα, τα αγροεφόδια, οι ζωοτροφές, τα λιπάσματα έχουν αυξηθεί και μάλιστα σε σημείο τέτοιο που είναι από τα έχουμε τις υψηλότερες ανατιμήσεις ολόκληρη την Ευρώπη. Σημείο δεύτερο, οι τιμές των αγροτικών προϊόντων βρίσκονται στη χειρότερη φάση τους για τα πιο πολλά προϊόντα, με εξαίρεση αν θέλετε μόνο το ελαιόλαδο, που για συγκυριακούς λόγους, δυστυχώς είναι συγκυριακοί οι λόγοι, δεν είναι αποτέλεσμα πολιτικής, ας πούμε. Ακριβώς, ναι. Έχουμε μόνο το ελαιόλαδο είναι που κρατάει μια καλή τιμή ακόμα και ελπίζουμε να την κρατήσει και όσο το δυνατό γίνεται στο μέλλον και να περάσουμε σε δομικά στοιχεία που να κρατήσουν την τιμή. Να εκμεταλλευτούμε αυτή τη συγκυρία. Ακριβώς. Από την άλλη, έχουμε και το εξής ζήτημα. Οι επιδοτήσεις που δίνονται κάθε χρόνο μέσα στα πλαίσια της ΚΑΠ, που το 2022 το Δεκέμβριο ήταν η τελευταία φορά που δόθηκαν σύμφωνα με τις προδιαγραφές της προηγούμενης ΚΑΠ, είχαμε τη μία μετά την άλλη τις χειρότερες πληρωμές. Πώς το έχει καταφέρει αυτό η Νέα Δημοκρατία, παίρνοντας έναν οργανισμό, έναν ΟΠΕΚΕΠΕ που είχε μπει σε μια σειρά, οι πληρωμές είχαν μπει σε μια τάξη, είχαμε πάψει να βλέπουμε πρόστιμα και καταλογισμούς τα τελευταία χρόνια και τα τρία τελευταία χρόνια κάνει τη μία χειρότερη πληρωμή μετά την άλλη, αυτό είναι παγκόσμια πρωτοτυπία, οφείλω να πω. Να τα πάρουμε... Και μάλιστα όχι μόνο αυτό, τα πρόστιμα, τις κακές πληρωμές για τους αγρότες, έχουμε και καταλογισμούς 200 εκατομμύρια μέχρι τώρα, τα τρία πρώτα χρόνια και για το τέταρτο ακόμα δεν έχουν έρθει. Έχουμε 600 εκατομμύρια πρόστιμα και καταλογισμούς στη θητεία της Νέας Δημοκρατίας. Μάλιστα. Να τα πάρουμε ένα-ένα. Πώς μπορούν να αντιμετωπιστούν η ακρίβεια και η ενεργειακή κρίση, κατά την άποψή σας, μπορούν να αντιμετωπιστούν? Βεβαίως μπορούν να αντιμετωπιστούν, στο βαθμό που το ελληνικό κράτος μπορεί να κάνει τις παρεμβάσεις που και άλλα κράτη έχουν κάνει. Σαφώς μπορούμε να μετριάσουμε τις επιπτώσεις. Οι προτάσεις του ΣΥΡΙΖΑ, λοιπόν, προοδευτική συμμαχία, τι λένε? Και να μείνουμε στους αγρότες. Πρώτον, κατάργηση της καταβολής του ειδικού φόρου κατανάλωσης στο αγροτικό πετρέλαιο, στη Μάνικα. Να μην το πληρώνει ο αγρότης και κάποια στιγμή να παίρνει πίσω με έναν τρόπο περίεργο υπολογισμού ένα μέρος του. Μάλιστα. Δεύτερον, η μείωση της τιμής του ηλεκτρικού ρεύματος. Αυτό που κάνει σήμερα η κυβέρνηση ποιο είναι? Να επιδοτεί την ακρίβεια, να επιδοτεί τις 4-5 μεγάλες εταιρείες ενέργειας χωρίς να κατεβάζει την τιμή του ηλεκτρικού ρεύματος. Ο ΣΥΡΙΖΑ Προοδευτική Συμμαχία λέει να γίνει αυτό που έγινε στην Ισπανία και στην Πορτογαλία, εμείς το έχουμε προτείνει πολύ καιρό τώρα, δηλαδή να αποδράσουμε από τη ρήτρα του φυσικού αερίου, να διαμορφώνεται η τιμή του ηλεκτρικού ρεύματος σύμφωνα με το πραγματικό κόστος
και ταυτόχρονα να επανεθνικοποιήσουμε, επανακρατικοποιήσουμε τη ΔΕΗ, έτσι ώστε να μπορεί να ασκεί πολιτική στην ενέργεια, επιβάλλοντας πλαφόν στην πώληση, επιβάλλοντας πλαφόν στο περιθώριο κέρδους επί της χοντρικής κτλ. Η Νέα Δημοκρατία δεν έχει ακούσει τίποτα από αυτά. Τρίτον, επιδότηση στην αγορά λιπασμάτων και ζωοτροφών για όσο κρατάει αυτή η κρίση ακρίβειας, έτσι ώστε να μην χαθούν οι παραγωγοί. Τέταρτον, αλλαγή του θεσμικού πλαισίου του ΕΛΓΑ. Κάνατε μια αναφορά στην αρχή. Ναι. Όταν το 2019 ξεκινήσαμε τη διαδικασία αλλαγής του κανονισμού του ΕΛΓΑ, 4 χρόνια μετά η κυβέρνηση της Δημοκρατίας την έχει στα συρτάρια απαγωμένη. Και μια σειρά άλλα ζητήματα, όπως με τους εργάτες γης, που και αυτή η έλλειψη των εργατών γης δημιουργεί πρόβλημα στην ελαισιολογή, αλλά οθεί και το κόστος παραγωγής υψηλότερα τούτε στις δύσκολες περιόδους, είναι δημιουργήματα της κυβέρνησης της Νέας Δημοκρατίας ξεκάθαρα. Μάλιστα. Να τα αναλύσουμε όλα αυτά που λέτε. Εγώ θα ήθελα όμως να ξεκινήσουμε από κάτι το οποίο καίει ιδιαίτερα τους αγρότες, με την ΚΑΠ, τη Κοινή Αγροτική Πολιτική. Έχετε αναφερθεί σε αυτήν, λέγοντας χαρακτηριστικά πως η εφαρμογή θα φέρει τεράστιες αλλαγές στους αγρότες και τον πρωτογενή τομέα. Θα φέρει μαχαίρι στις επιδοτήσεις, έχετε πει επίσης, που ήδη χρόνο με το χρόνο κουτσουρεύονται, όπως έχουμε δει τα τελευταία χρόνια, έτσι δεν είναι? Ναι, και με πρώτους ζημιωμένους από τη νέα ΚΑΠ, τους κτηνοτρόφους της ορεινής και επιμελητής κτηνοτροφίας, έτσι όπως την ξέρουμε, την παραδοσιακή δηλαδή κτηνοτροφία, και τους ελαιοκαλλιεργητές. Ελαιοκαλλιεργητές και αμπελοκαλλιεργητές, δηλαδή και τα δύο σημεία που ακουμπάνε την αγροτική οικονομία της Κρήτης. Βέβαια, αυτοί είναι οι τρεις βασικοί πυλώνες. Δηλαδή, εδώ στην Κρήτη, ελαιοκαλλιέργεια, αμπελουργία και κτηνοτροφία. Ακριβώς. Και οι τρεις λοιπόν αυτοί πυλώνες έχουν να χάσουν με τον τρόπο που διαχειρίζεται η κυβέρνηση τη νέα ΚΑΠ και το Εθνικό Στρατηγικό Σχέδιο. Μη εκμεταλλευόμενοι, γιατί το λέμε ότι θα μπορούσε να γίνει κάτι διαφορετικό, βεβαίως θα μπορούσε. Υπάρχει το εργαλείο της αναδιανεμητικής ενίσχυσης. Πρώτον, το οποίο δεν το εκμεταλλεύτηκε η κυβέρνηση προς όφελος αυτών που ζημιώνονται, που χάνουν περισσότερο. Δεύτερο εργαλείο που υπάρχει είναι τα οικολογικά σχήματα. Που τα οικολογικά σχήματα με το δεδαλώδη μηχανισμό του στα 18-19 οικολογικά σχήματα, που έρχονται σαν αντιστάθμισμα του πρασινίσματος, έτσι να θυμίσουμε ότι το πρασίνισμα καταργήθηκε πλέον γιατί είμαστε στο 2023, και θα υπάρχουν τα οικολογικά σχήματα. Για τα οικολογικά σχήματα δεν υπάρχει καμία προετοιμασία αφενός για το ποιος θα εφαρμόσει τι, πρώτον, και δεύτερον, τα οικολογικά σχήματα έχουν έξοδα. Δεν είναι προς το πρασίνισμα που ήταν σχετικά εύκολη και ειδικά για τους μικρούς και μικρομεσαίους καλλιεργητές ήταν απλή διαδικασία. Τώρα πια τα οικολογικά σχήματα έχουν έξοδα για να εφαρμοστούν, για να μπορέσει κάποιος να πάρει ένα μέρος τους πίσω ως αντιστάθμισμα του πρασινίσματος. Όλα αυτά η κυβέρνηση της Νέας Δημοκρατίας δεν τα έχει κατανοήσει. Δεν μπορεί να τα κατανοήσει. Δεν την ενδιαφέρει να τα κατανοήσει. Όχι γιατί δεν έχει μόνο το υπόβαθρο που δεν το έχει. Είδαμε ότι έχει αλλάξει τρεις υπουργούς μέσα σε 4 χρόνια και κανένας δεν ήταν σχετικός, όχι μόνο στην επαγγελματική του ζωή, αλλά ούτε και στην προηγούμενη θητεία του με τον αγροτικό χώρο. Έτσι. Αλλά κυρίως γιατί δεν ενδιαφέρει. Μάλιστα. Ξεκάθαρα πράγματα. Το πλάνο με τις απευθείας αναθέσεις που είδαμε, το βλέπουμε παντού, το βλέπουμε και στον ΟΠΚΠ. Τελευταίο κατόρθωμα, τα 700.000 απευθείας αναθέσεις για το κλειδί για να μπορέσουν να πληρωθούν οι επιδοτήσεις. Ούτε καν αυτό δεν είχε προνοήσει η κυβέρνηση. Ναι. Για εσάς, για να μείνουμε λίγο στην ΚΑΠ και θα πάμε μετά και στον ΟΠΚΠ. Ποιο είναι για εσάς τελικά το σχέδιο της ΚΑΠ, δηλαδή οι στόχοι που ευαγγελίζει η Ευρωπαϊκή Ένωση, είναι ρεαλιστικοί ή θεωρείτε ότι υποβόσκει κάποιο άλλο πλάνο από πίσω σε βάρος του πρωτογενή τομέα? Θα σας πω το εξής. Η ΚΑΠ είναι το αρχαιότερο εργαλείο χρηματοδότησης της πρωτογενούς παραγωγής στην Ελλάδα. Άρα έχουμε κάθε χρόνο 2 δισεκατομμύρια περίπου εισροές στη χώρα. Είναι ένα εργαλείο. Το εργαλείο πώς το αξιοποιεί και πώς το προσαρμόζει κάθε χώρα στα δεδομένα της, μέσα στο πλαίσιο της κοινής αγροτικής πολιτικής, είναι η ευθύνη της. Τα 3 τελευταία χρόνια δεν είδαμε
την κυβέρνηση, αφού δεν μπορεί να κατανοήσει την ελληνική γεωργία, θα μου πεις πώς μπορεί να διαπραγματευτεί και την ΚΑΠ. Δεν είδαμε να διαμορφώνει εργαλεία προς όφελος ελληνικής πρωτογενούς παραγωγής. Αν ο ΣΥΡΙΖΑ ήταν κυβέρνηση ή όταν με το καλό γίνει, τα σημεία που μπορούμε να επαναδιαπραγματευτούμε και να ανταλλάξουμε, όπως το εθνικό βασικά στοιχεία του εθνικού στρατηγικού σχεδίου, θα τα ξεκινήσουμε από την επόμενη μέρα. Δηλαδή, τι εννοώ, ποιοι είναι οι περισσότερο θυγμένοι? Είπαμε, η ποιμενική, η παραδοσιακή κτηνοτροφία, η ελαιοκομεία, η αμπελουργία, συγκεκριμένες μορφές και κυρίως η μικρή και μικρομεσαία παραγωγή αυτών των καλλιεργειών και των εκτροφών. Άρα, εμείς θα αναπροσαρμόσουμε το εθνικό στρατηγικό σχέδιο έτσι ώστε τις απώλειες αυτές να βρούμε τρόπο να τις αντισταθμίσουμε. Και αυτό θα γίνει από την επόμενη μέρα. Άρα, λέτε ότι αυτό ως είναι χώρα, δέσμευσή μας. Λέτε ως χώρα, ως κρατικός μηχανισμός, δεν είμαστε προετοιμασμένοι για αυτές τις αλλαγές που ξεκινούν από φέτος κιόλας, έτσι? Το ένα που λέω είναι αυτό. Το άλλο που λέω είναι ότι δεν φροντίσαμε να προσαρμόσουμε και την ΚΑΠ, τη νέα κοινή αγροτική πολιτική, στα μέτρα της ελληνικής γεωργίας. Ναι. Και δεν την προσαρμόσαμε και αυτό που φτιάξαμε δεν είμαστε έτοιμοι να το υπηρετήσουμε σαν χώρα. Σύμφωνα, να το πω και αυτό για να το σχολιάσουμε, σύμφωνα με πρόσφατη έρευνα, το 91% των αγροτών, νομίζω ήταν της Μέτρων Ανάλυσης, αν δεν κάνω μια δημοσκόπηση, μια πολύ έρευνα, σωστά, το 91% των αγροτών είναι απογοητευμένο και νιώθει απροστάτευτο, να το πω έτσι απλά, από την αγροτική πολιτική, έτσι δεν είναι, που έχει ασκηθεί. Είναι σωστό ασκηθεί. Αυτό που λέτε. Ήταν μια έρευνα της Μέτρων Ανάλυσης, η οποία δεν πήρε και ιδιαίτερη διάσταση και χαίρομαι που την ανασύρατε και την αναδείξατε. Αυτό δείχνει ότι ο αγροτικός κόσμος, η έρευνα είναι μια φωτογραφία της στιγμής, αυτό που συνηθίζουμε να λέμε. Δείχνει ότι ο αγροτικός κόσμος δεν περιμένει τίποτα από την Νέα Δημοκρατία. Στο σύνολό του το 91% είναι συντριπτικό ποσοστό, έτσι. Δεν είναι 45-50-55. Είναι σχεδόν καθολικό, σχεδόν απόλυτος αριθμός. Αυτό δείχνει ότι οι Έλληνες αγρότες, κανένας όλων των μορφών των εθροφών ή καλλιεργειών ή της αλληλείας, κανένας δεν είναι ικανοποιημένος από την πολιτική της Νέας Δημοκρατίας. Αντί να βαρέσει λοιπόν ένα καμπανάκι και να δει τι φταίει, προφανώς περιμένει να περάσει ο καιρός, η κυβέρνηση, να πάμε σε εκλογές και να έχουμε πολιτική αλλαγή. Αυτό είναι η πορεία των πραγμάτων από εδώ και πέρα. Υπάρχει απογοήτευση, θα έλεγα εγώ, γιατί βλέπουν οι αγρότες ότι σε καμία έκφαση και σε μια διαδικασία που είναι σε εξέλιξη ή που έχει ολοκληρωθεί, δεν υπήρξε η απαραίτητη οργάνωση. Δηλαδή, χαρακτηριστικό παράδειγμα ήταν η λειτουργία η φετινή του ΟΠΕΚΕΠΕ και του ΕΛΓΑ, θα έλεγα, με συνέπειες οδυνηρές για τους αγρότες. Εδώ είχαμε το χαρακτηριστικό παράδειγμα των αμπελουργών της Κρήτης με το λάθος στην τιμή του επιτραπέζιου σταφυλιού. Ακριβώς. Και αυτά νομίζω ότι όσο και να θέλει να τα προσδιορίσει κανένας, να τα δικαιολογήσει μάλλον ως λάθη, στην πραγματικότητα είναι κάτι βαθύτερο. Είναι άγνοια. Δεν είναι απλά λάθη. Είναι άγνοια. Πάνω σε αυτό εγώ θέλω να σχολιάσω δύο πράγματα. Το πρώτο είναι ότι ολόκληρο το νέο εθνικό στρατηγικό σχέδιο που υπηρετεί την ΚΑΠ έγινε εγκρυπτό μόνο με κάτι επικοινωνιακού τύπου φιέστες, να το πούμε έτσι, χωρίς πραγματική διαβούλευση και συμμετοχή αγροτών. Το δεύτερο που θέλω να πω είναι ότι ο οργανισμός που είναι υπεύθυνος για την εφαρμογή της ΚΑΠ και είναι υπεύθυνος για την τήρηση της νομιμότητας στις πληρωμές, αποστελεχώθηκε, ο ΠΚΠ αποστελεχώθηκε, διαλύθηκε τα τελευταία χρόνια. Και το τρίτο που θέλω να πω είναι ότι για τον ΕΛΓΑ, που όλοι αναγνωρίζουν, κυρίως οι παραγωγοί που το βιώνουν στο πετσί τους, έτσι, ότι πρέπει να αλλάξει ο κανονισμός, η κυβέρνηση το αγνώρισε. Δεν έκανε τίποτα, παρόλο που της παραδόθηκε μια διαδικασία εν εξελίξη. Άρα βλέπουμε ότι καταλήγουμε πού, ότι υπάρχει άγνοια της αγροτικής πολιτικής από την κυβέρνηση και αδιαφορία ταυτόχρονα. Και είναι και ο συνδυασμός που σκοτώνει. Μάλιστα. Και δυστυχώς σκοτώνει τους αγρότες και την πρωτογενή παραγωγή στη χώρα, έτσι. Τώρα, οι αγρότες της Κρήτης, για να έρθουμε λίγο στα τοπικά, έτσι κλείνοντας τη συνέντευξή μας, λένε πως διαχρονικά είναι από τις πλέον ρηγμένες περιοχές της Ελλάδας από πλευράς στήριξης. Συμμερίζεστε εσείς αυτή την άποψη? Εγώ θα σας πω το εξής.
Να θυμηθούμε το 2019 το Γενάρη, όταν στην Κρήτη έγινε το μεγάλο πλημμυρικό φαινόμενο, η μεγάλη πλημμύρα. Η κυβέρνηση του Αλέξη του Τσίπρα τότε και του ΣΥΡΙΖΑ ήταν εκεί από την πρώτη μέρα, μαζί με τους υπουργούς και τους βουλευτές της Κρήτης, και στήριξε τους αγρότες στο σύνολό τους. Θυμηθείτε τον de minimis που δόθηκε στους κτηνοτρόφους. Θυμηθείτε, ας θυμηθούν δηλαδή οι ακροατές σας, την στήριξη που δόθηκε και τις καταγραφές που έγιναν και την αμεσότητα που έγινε στις λειτουργίες του ΕΛΓΑ και πόσο γρήγορα πήραν τότε αποζημιώσεις που δικαιούνται για τη ζημιά που έπαθε. Και να θυμηθούμε όλοι τον τρόπο που αντιμετωπίστηκαν ζημιές που έγιναν την περίοδο διακυβέρνησης του ΣΥΡΙΖΑ, είτε από καιρικά φαινόμενα είτε από οποιαδήποτε άλλη αιτία. Η πραγματικότητα όμως είναι ότι τα τελευταία χρόνια η Κρήτη, και αλλάζοντας, πηγαίνοντας στη Νέα ΚΑΠ, τα τελευταία τρία χρόνια εννοώ, ότι πηγαίνοντας στη Νέα ΚΑΠ, με τις αλλαγές που, όπως φαίνεται, που είπαμε, που αναλύσαμε αρκετά στη συζήτησή μας, πλήττουν την οικονομία της Κρήτης, κανένας δεν τους έλαβε υπόψη τους κριτικούς καλλιεργητές και αγρότες στη συζήτηση για το νέο εθνικό στρατηγικό σχέδιο. Να σας θυμίσω ότι στο Ηράκλειο είχαμε κάνει μια πολύ μεγάλη συγκέντρωση όταν ήταν το 18 ή το 19, που ήταν τα πρώτα χρόνια για τη συζήτηση για τη νέα ΚΑΠ. Ξεκίναγε τότε. Είχαμε κάνει ανοιχτή συζήτηση με τη συμμετοχή όλων των φορέων όταν ήταν στα πρώτα στάδια. Όταν φτάναμε προς τα τελικά στάδια μετά με κυβέρνηση Νέας Δημοκρατίας για να καταλήξει το εθνικό σχέδιο, ουσιαστικά κανένας δεν κάλεσε τους κριτικούς αγρότες και τους εκπροσώπους τους και τους φορείς τους σε μια ουσιαστική διαδικασία διαβούλευσης. Να τους πει ότι, ξέρετε κάτι, τα προϊόντα σας, η οικονομία σας, το μοντέλο παραγωγής σας κλείτεται. Τι θα κάνουμε έτσι ώστε να μπορέσουμε να αντισταθμίσουμε. Κανένας δεν κάλεσε τους κριτικούς σε μια τέτοια σοβαρή διαδικασία διαβούλευσης. Και αυτό είναι το παραπονό τους, γιατί ξέρετε ότι μιλάω με πάρα πολύ κόσμο, με πολλούς κριτικούς κτηνοτρόφους και αγρότες και ψαράδες, με φορείς από την Κρήτη, και το παράπονο όλων είναι αυτό. Κανένας δεν μας ρώτησε. Ναι, το γνωρίζω, το γνωρίζω. Τώρα, κλείνοντας, ποιο είναι το μήνυμά σας προς τους αγρότες του νησιού? Το μήνυμα είναι ένα, ότι όσο το συντομότερο πάμε σε πολιτική αλλαγή, που αυτό δεν είναι στο χέρι των κριτικών, αλλά όσο πιο δυναμικά πάμε σε ένα νέο προοδευτικό μοντέλο με κορμό το ΣΥΡΙΖΑ Προοδευτική Συμμαχία, τόσο το καλύτερο για όλους. Για τους παραγωγούς και για την οικονομία του νησιού. Αυτό που χρειάζεται ο τόπος είναι δικαιοσύνη. Δικαιοσύνη στις επιδοτήσεις, δικαιοσύνη στην κοινωνία, δικαιοσύνη στο εισόδημα. Όσο πιο σύντομα έχουμε δικαιοσύνη παντού, όσο πιο σύντομα έχουμε μια κυβέρνηση ισχυρή με κορμό το ΣΥΡΙΖΑ Προοδευτική Συμμαχία, τόσο το καλύτερο για όλους. Μάλιστα. Και με αυτό το μήνυμά σας κλείνουμε τη συνέντευξη. Θα ήθελα να σας ευχαριστήσω πάρα πολύ για την συζήτηση που είχαμε και να ευχηθώ να είστε πάντα έτσι με τον ίδιο δυναμικό τρόπο δίπλα στους αγρότες, γιατί βλέπω τις παρεμβάσεις σας. Βλέπω ότι είστε συνεχώς στο πλευρό των αγροτών μέσα από τις παρεμβάσεις σας και τη φυσική σας παρουσία, βέβαια. Εγώ σας ευχαριστώ. Νομίζω ότι αυτό είναι υποχρέωσή μας. Εδώ που είμαστε, τις θέσεις που μας έδωσε ο ελληνικός λαός, τις έδωσε για να τιμήσουμε τον κόσμο που μας τις έδωσε. Να τον υπηρετήσουμε και να τον τιμήσουμε. Δεν είμαστε ούτε περαστικοί, ούτε για να εξυπηρετήσουμε το προσωπικό μας εγώ. Είμαστε για να φέρουμε ένα αποτέλεσμα. Αν το κάνουμε, έχει καλό αναγνώριση από τον ελληνικό λαό. Αν δεν μπορούμε να το κάνουμε, ας γυρίσουμε στα σπίτια μας, στις δουλειές μας. Να είστε καλά, κύριε Αρχοβίτη. Εύχομαι καλή χρονιά. Σας ευχαριστώ επίσης. Καλή χρονιά και υγεία και καλό κουράγιο σε όλους. Να είστε καλά, να είστε καλά.